Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα πολύ νόστιμο νηστίσιμο κέικ με αναλογία 1, 2, 3, 4. Δεν χρειάζεται ζυγαριά, φυσικά εγώ θα σας δώσω και σε γραμμάρια. Το είχα φτιάξει πριν 3 χρόνια και έχει κάνει πάταγο. Πάμε να το ξαναδούμε. Φυσικά θα χρειαστούμε ένα μπολ, μία κούπα ηλιέλαιο ή 220 γραμμάρια, η κούπα μου είναι του 250 ml, 2 κούπες ζάχαρη ή 400 γραμμάρια, 3 κούπες χυμό πορτοκάλι ή 750 γραμμάρια, 3-4 σταγόνες υγρή βανίλια ή 2 κάψουλες βανιλίνη και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά για περίπου 3 με 4 λεπτά. 4 κούπες αλεύρι που φουσκώνει μόνο του ή 600 γραμμάρια. Το αλεύρι φυσικά το ρίχνουμε σιγά σιγά και ανακατεύουμε. Αφού ανακατεύω για περίπου 2 λεπτά να διαλυθούν οι σβόλοι, η σύσταση που θέλουμε είναι αυτή. Προαιρετικά θα προσθέσω 100 γραμμάρια τρούφα σοκολάτας. Έχω αλευρολαδώσει μία φόρμα 22 εκατοστών, πάμε να ρίξουμε το μείγμα. Χτυπάμε 2-3 φορές πάνω στον πάγκο και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 170 βαθμούς για περίπου 55 με 60 λεπτά ανάλογα το φούρνο σας. Και ψήνουμε στην πρώτη τελευταία σχάρα. Για να δούμε και το κέικ μας άμα έχει γίνει. Ανοίγουμε το φούρνο και δοκιμάζουμε με μια δοντογλυφίδα στο κέντρο του κέικ. Εάν βγαίνει καθαρή, τότε το κέικ μας είναι έτοιμο. Εάν δεν βγαίνει καθαρή, τότε θα το αφήσουμε το κέικ για ακόμα 5 λεπτά και επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία. Και θα το αφήσω να κρυώσει για περίπου 10 με 15 λεπτά για να μπορέσω να το ξεφορμάρω πάνω σε μια πιατέλα. Και πάμε να κόψουμε ένα κομμάτι να δούμε και πώς είναι από μέσα. Αυτά τα μαχαίρια είναι ό,τι καλύτερο για να κόψετε το κέικ σας. Δεν τρίβεται καθόλου. Κοιτάξτε παιδιά πόσο αφράτο είναι. Για να το κόψουμε κιόλας εδώ. Και ήρθε η ώρα της δοκιμής. Είναι πεντανόστιμο. Αυτό ήταν το νηστίσιμο τρουφάτο κέικ με αναλογία 1, 2, 3, 4 απλά με ένα σύρμα. Ωστόσο εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω να σας δίνω ωραίες συνταγούλες. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.